8 η ώρα το πρωί. Μιλάω σιγά γιατί κάποιοι κοιμούνται σε αυτό το σπίτι, παιδιά. Δεν είναι σαν και εμένα. Την συμπεθέρα που σηκώνομαι από τις 7.30 αχάραγα. Αλλά σήμερα είναι μια ξεχωριστή μέρα, παιδιά. Σήμερα λοιπόν είμαι καλεσμένος σε αυτό το γάμο που σας είχα πει. Θυμάστε? Ελπίζω να ακούγομαι γιατί δεν μπορώ να φωνάζω συνειδητά. Έχουμε και ανθρώπους από τη Βιέννη σήμερα. Φιλοξενούμενους. Λοιπόν, είμαι καλεσμένος στο γάμο. Αλλά εγώ θα τους κάνω έκπληξη. Είναι δύο φίλοι μου. Θα τους κάνω έκπληξη για να κάνω show. Οπότε είπα, ωραία ευκαιρία να κάνουμε ένα vlog. Να σας πάρω μαζί μου όλη μέρα. Μέχρι το show. Τι λέτε, θέλετε? Γράψτε μου στα σχόλια. Ωραία, ξυπνήσουμε, έχω πρωί. Οπότε αρχίζει η μέρα με την προετοιμασία για το show, παιδιά. Τα λέμε σε λίγο. Να πούμε εδώ βέβαια ότι για κάποιους, για εμένα δηλαδή και για κάποιους άλλους που θα καταλάβετε, η μέρα ξεκινάει πριν τον καφέ, παιδιά. Εντάξει, η μέρα ξεκινάει πριν τον καφέ γιατί για αυτά τα πλάσματα. Για αυτό εδώ το παλικάρι εδώ πέρα που βλέπετε. Αυτό τον ομορφωνιό. Που πρέπει πρώτα να πάει αυτός για πιπί, παιδιά. Δεν γίνεται εγώ να πίνω καφέ και να ξέρω ότι κάποιο on σε αυτό το σπίτι κατουργέται. Δεν γίνεται, είναι εγωιστικό. Οπότε βγαίνει πρώτα βόλτα ο Στρατούλης. Στράτο, Τούλη, κοίτα, τα λουλί, τα λουλαϊκό, έλα εδώ, πού πας? Στράτο, πάμε πίσω. Πάμε. Πιστεύετε εσείς ότι υπάρχει καλύτερο πράγμα από την πρώτη πρωινή τζούρα του καφέ? Πείτε μου, υπάρχει καλύτερο πράγμα? Πάμε να κάνουμε λίγη πρόβα για να περάσει η ώρα για να αρχίσω να ετοιμάζουμε σιγά σιγά. Λίγη πρόβα όμως, πάντα πρόβα πριν. Δυστυχώς δεν θα ακούτε τα τραγούδια γιατί θα μας ρίξει το YouTube, παιδιά, για τα δικαιώματα. Αλλά μπορείτε να μαντέψετε και να μου γράψετε στα σχόλια ποια τραγούδια είναι αυτά. Πάει η πρώτη πρόβα για σήμερα. Κάνω το lip-sync, τους στίχους, καταλαβαίνεις. Πάω να πιω λίγο καφέ, να συνεχίσω λίγο την ημέρα μου. Λοιπόν, παιδιά, πάμε να φτιάξω βαλίτσα. Μην κοιτάτε αυτό εδώ. Αυτό εδώ μου έπεσε καφές και για να προλάβω το λευκό να μην γίνει καφέ, είπα να το πλύνω, να το ξεπλύνω. Λοιπόν, πάμε βαλίτσα, παιδιά, να φτιάξω βαλίτσα, γιατί τα έχω όλα σημειωμένα. Φτιάχνω βαλίτσα για να μετά να ασχοληθώ με το make-up και με τα άλλα πράγματα που έχει αυτή η μεταμόρφωση. Παναγία μου. Και τι θα κάνω, έχω 4 show. Εκεί δεν ξέρω αν θα μπορώ να κρεμάσω τα πράγματά μου. Οπότε τα βάζω με τη σειρά που θα βγω. Δηλαδή θα βάλω πρώτα κάτω, θα τα βάλω ανάποδα. Το πρώτο show πρέπει να είναι πάνω-πάνω.
το δεύτερο και το τελευταίο να είναι στη βαλίτσα κάτω-κάτω. Εντάξει. Οπότε, τι κάνω πρώτα, ξέχασα. Βάζω το τελευταίο show, που είναι αυτό. Το τελευταίο show, αναβήσει και τέτοια. Και το βάζουμε μέσα στη βαλίτσα. Τι άλλο έχει το τελευταίο show, μία φούστα τεραστία. Που δεν γνωρίζω ακόμα αν θα το φορέσω. Αλλά πάρ' το μαζί σου με αυτή τη βαλιτσάρα που έχεις, δεν έχει σημασία. Αν χωρέσουν τα πράγματα εμένα να με... Τέλος πάντων. Λοιπόν, μαζί με αυτό πάει και με μία ζώνη. Where is the ζώνη? Εν τω μεταξύ τραβάω και βίντεο και δεν πρέπει να ξεχάσω τίποτα, παιδιά. Γιατί είναι στο διαόλου το κόπανο εκεί πέρα που θα κάνω show και δεν έχει επιστροφή. Άμα πάω είναι μια ώρα. Δεν ξέχασα κάτι, παίρνω το μετρό. Όχι, ζώνη. Και έχουμε και επομίδες που θα μπουν στο τζιν αυτό που είδατε πριν. Οπότε μπαίνουν και οι επομίδες κάπου εδώ. Απαλά, λέμε τώρα. Τα παπούτσια για αυτό το outfit. Τα παπούτσια για αυτό το outfit θα είναι αυτά. Τα μποτίμια. Οπότε μπαίνουν και αυτά. Και πού να βρω ένα φιλαράκι, να μου πει πως μ' αγαπάς στα αλήθεια. Ας βάλω και αυτό. Ένα κορμάκι μπέζ που είναι πλημμένο φρεσκοπούντο. Φρεσκοπούντο? Πού είσαι βρε κορμάκι? Βλέπετε πόσο συγκεντρωμένος είμαι, έτσι? Το βλέπετε? Οκ, βρέθη παιδιά. Ψάχνω περίπου 20 λεπτά. Αυτό είναι το κορμάκι. Φου κύριε. Λοιπόν, πάει και αυτό, μπαίνει μέσα. Τρίτο κοστούμι, το οποίο θα είναι... Λοιπόν, αυτό θα είναι. Πώς βάζουμε αυτό τώρα, πώς το διπλώνουμε? Τίποτα. Απλά το βάζουμε μέσα. Δεν έχει... Μάνας πατέρα σου. Θα φορέσω και reveal θα κάνω. Δεν ξέρω αν θα μπορέσω. Θα δω. Θα το πάρω εγώ μαζί μου. Το reveal είναι αυτό που το βγάζεις στην ώρα ενός συγκεκριμένου δευτερολέπτου του τραγουδιού για να εμφανιστεί το από κάτω κοστούμι. Τάχατες για να τους εντυπωσιάσεις. Κατάλαβες. Με αυτό παπούτσι τι φοράμε? Νομίζω τα ίδια θα φορέσω. Αλλά σπάρω μωρέ τώρα. Βαλιτσάρα έχουμε. Το ένα το βρήκα. Το άλλο που είναι? Παπουτσάκια, check. Headpiece. Για το τέταρτο. Το τέταρτο θα μπει αυτό ως headpiece. Εντάξει. Στο τρίτο... την περούκα. Αυτή την περούκα πάει πάρα πολύ. Τρίτο κοστούμι θα είναι... Αυτό θα είναι το κοστούμι. Ζωνίτσα. Καθρέφτη, όλο καθρέφτη. Και αυτό... Υπεροχό. Δεν το βλέπεις? Το βλέπεις, το λιγουρεύεσαι. Με ποιο headpiece θα πάει αυτό? Αυτό. Φυσικά με αυτό. Και έχουμε κι άλλο ένα κοστούμι. Το πρώτο. Και άντε να χωρέσει τώρα αυτό το πράγμα, αυτή η τουαλετάρα που λέω. Κάπως θα γίνει, μωρέ. Λοιπόν, θα πάρω κι άλλη μια τσάντα, δεν τίθεται θέμα. Αυτό εδώ, εντάξει, τούλι είναι θα μου πεις. Τούλι, το τούλι από κάτω που θα μπει για το Χριστούλι. Δεν έχει χώρο, δεν έχω χώρο. Πού θα μπουν περούκες, καπέλα. Θα πάρω δεύτερη. Λοιπόν, την κλείνω αυτή. Δεν χωράει τίποτα άλλο γιατί θα πάρω και δεύτερη βαλίτσα. Κοσμήματα έχω εδώ. Κλείνω βαλίτσα, παιδιά. Λοιπόν, η βαλίτσα έχει φτιαχτεί η πρώτη. Πάμε για τη δεύτερη. Στη δεύτερη τι θα μπει? Μακιγιάζ και τέτοια. Τα καλσόν. Θα βάλω τα πάτς μου για την τουαλετάρα. Βάτες είναι, η μία δίπλα στην άλλη και γεια σας. Κορσές, μέση δάχτυλίδι. Νομίζω θα χωρέσω και το καπέλο εδώ. Δεν ξέρω αν θα χωρέσει. Εδώ το make-up θα μπει. Καλά, δεν θα πάρω και πολύ make-up γιατί θα τα κάνω εδώ. Οπότε θα πάρω έτσι λίγο καμιά πούδρα μαζί μου. Αυτό με τη λακ. Γιατί πρέπει να τη φιξάρω. Παιδιά, είμαστε έτοιμοι. Κοσμήματα, παιδιά. Να, αυτά τα σκολαρίκια. Υπέροχα. Και αυτό που θα μπει στο λαιμό. Βάζω και ένα δαχτυλίδι εδώ, να υπάρχει. Βάζω για το δεύτερο show αυτό. Μαζί με αυτό που θα μπει στο χέρι. Αλλά με σκολαρίκι. Αυτά για το πρώτο show. Ένα απλό δαχτυλίδι.
Νομίζω ότι αυτό θα φορέσω στο show. Το πρώτο. Και θα φορέσω και αυτό νομίζω. Δεν ξέρω αν ταιριάζει γιατί είναι αυτό. Αυτό το λουρί είναι το παλιό λουρί του σκύλου μου. Εντάξει. Και το βάζω στα show. Λοιπόν, ναι, κρίκους. Κρίκους μεγάλους, χρυσούς, τέλειους, υπέροχους, γεια σας. Πάνε τα κοσμήματα, παιδιά. Το μόνο που έχω να σκεφτώ τώρα είναι να πάω για ξύρισμα. Και μετά μακιγιάζ. Και μετά να πάρω κάποια μακιγιάζ μαζί μου, μην ξεχάσω. Λοιπόν, πάω για ξύρισμα. Πάμε για ξύρισμα λοιπόν. Συνήθως δεν ξυρίζομαι εγώ. Ξυρίζομαι μέσα απευθείας στο εκεί. Πρέπει να λάμπει η καράφλα, παιδιά. Να λάμπει. Να λαμποκοπά. Εδώ κόντρα, τέλεια. Λαμποκοπάει η καράφλα. Εδώ θα παίξεις κόντρα σήμερα, παιδιά, γιατί η ώρα που σας το γράφω αυτό είναι γύρω στις 3 το μεσημέρι. 10 η ώρα είναι το πρώτο show. Οπότε θα έχει βγει κάτι, μπορεί. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάω να συνεχίσω. Μπάνια και τέτοια, ξυρίσματα εδώ, χέρια και τέτοια. Δεν θα το πάρω το κινητό μέσα στην ντουζιέρα, παιδιά. Τι λέτε εσείς? Εντάξει, και τα λέμε σε λίγο. Οκ, ήρθε η ώρα για το make-up, παιδιά. Η ώρα είναι 4:30. Έχω χρόνο, αλλά θέλω να περισσέψει και μια ωρίτσα έτσι για λίγη πρόβα, λίγο συγκέντρωση, αν έχω πάρει όλα τα πράγματα, γιατί σας είπα δεν έχει επιστροφή. Λοιπόν, πάω εγώ τώρα και θα λέω και βλακίες άμα έχω χρόνο γενικότερα. Μείνε και που είσαι, μην αλλάζεις τίποτα. Εγώ έτσι σ' αγαπάω. Ένα air condition το έχω στους 25 βαθμούς και ακόμα κάνει ζέστη. Πρέπει να ηρεμήσω νομίζω. ASMR. Πρέπει να ηρεμήσω. Ηρέμησε, ηρέμησε. Να αναφέρω εδώ ότι επειδή ξέρω ότι θα καίγεστε να το μάθετε, όταν έχω show δεν βάζω μόνο κόλλα αυτή που βάζω την κόλλα. Περνάω και κόλλα περούκας από πάνω, γιατί εγώ υδρώνω πάρα πολύ. Οπότε αυτό το κάνει τέλος. Τέλος, παιδί μου, τέλος το φρύδι, μόνο υπάρχει από κάτω κάπου, σαν ιδέα. Όλο το υπόλοιπο μπορεί να γίνει παπάρα, αυτό δεν κουνιέται με αυτή την κόλλα. Λεπτή στρώση βάζω, δεν είναι. Και τώρα πάω να πάρω τα πράγματα που θα χρειαστώ εκεί στα σίγουρα. Εντάξει, μια μάσκαρα, την πούδρα, το πον-πον, τελικά θα τα πάρω όλα, το κουτάκι για τις πλεφαρίδες, ας πάρω και το ρούζ, χρυσό σκόνη, μια χρυσό σκόνη, το πινέλο το μεγάλο, αυτό. Ας πάρω και ένα ολίβι μαύρο, το eyeliner. Πάρτα συναντάχεις. Εντάξει είμαι, νομίζω. Ας πάρω και αυτά. Πόσα θα πάρω? Να πάρω και ένα ψαλιδάκι. Οκ, πάω να κάνω ένα ντουζ και θα με δείτε μάλλον στο φεδιό. Με τη βαλίτσα στο χέρι. Γεια! Έχω φτάσει, έχω απλώσει τα πράγματα. Έπεσε ο καθρέφτης, παιδιά. Δεν το πιστεύω. Κακό σημάδι αυτό. Φτιάχνω χείλη. Έχω απλώσει όλα μου τα. Μου έχουν όλα αυτά τα καλούδια που είδατε. Είναι υπέροχα εδώ, air condition, αυτό ευχόμουν εγώ, να έχει air condition για να μην στάξει όλο αυτό και φύγει πριν το show. Έχω έρθει νωρίς, παιδιά, οπότε κάθομαι έξω στο μπαλκονάκι
τέλος πάντων, μπαλκονάκι, αυλίτσα, αυλή. Και κάνω τίποτα. Φυσάει και είναι πάρα πολύ ωραία, γιατί εγώ περίμενα ότι θα έχει κουφόβραση και θα πεθάνω, αλλά μια χαρά. Για να σταθεί αυτό το πράγμα, έτσι. Φτιάξαμε σήμερα, έτσι. Πάω εγώ τώρα. Θα κάτσω λίγο εδώ, σας φιλώ προς το παρόν και τα λέμε σε λίγο. Πνεύσω. Θα φορέσω κοντά για την τουαλετάρα, γιατί δεν υπάρχει λόγο. Κανένας δεν θα το δει, κανένας δεν το καταλάβει. Και μου είπανε ότι έχει και γρασίδι. Οπότε τουλάχιστον να πέσω με κοντό τακούνι, με οχτάποντο. Ζέστη, παιδιά. Μόλις έκανα το πρώτο σοου. Πάρα πολύ ζέστη έξω. Σκίστηκα. Όχι, δεν σκίστηκα. Δεν το πιστεύω. Αλλά δεν έχει κουνηθεί τίποτα. Υδρότας μόνο. Που θα φτιαχτεί αυτό. Μην ανησυχείτε. Ένας χαμός επικρατεί, έχω ντυθεί ήδη για το τρίτο σοου, παιδιά. Πάνε πάρα πολύ καλά, ελάτε να σας το δείξω. Το έχετε δει βέβαια. Καλό. Πάω να κάνω τη Lady την Gaga, πάω να κάνω τη Lady. Εντάξει. Και θα τα πούμε μετά, γιατί έχω κι άλλο ένα σοου. Οκ. Τέταρτο σοου, πάμε για φινάλε, παιδιά. Ροκού, αναβήσει. Έχω πεθάνει για σένα, μακριά σου δεν ζω. Θα χορέψω λίγο με τον κόσμο βέβαια μετά. Αναλόγως τα πόσα κιλά υδρότα έχω πάνω μου. Εντάξει. Και πρέπει να μαζέψω και όλο αυτό τον χαμό. Να σας το δείξω λίγο, με Birkenstock είμαι. Μέχρι να βγω στο σοου, παιδιά, δεν φοράς τακούνι. Φοράς το πιο άνετο που έχεις. Τελείωσαν, παιδιά, τα 4 σοου. Αλλά αυτό το look μου αρέσει τόσο πολύ. 4 σοου. Δεν έχω κάνει συχνά 4 σοου. Δεν έχω κάνει συχνά 4 σοου. Από την κούραση λέω ότι λέω να είναι. Δεν έχω κάνει άλλες φορές 4 σοου. Μπορεί. Αλλά ήταν ωραία. Ήταν ένας πολύ ωραίος γάμος. Όχι γάμος, το πάρτι. Ο γάμος είχε γίνει. Το πάρτι ήταν έτσι. 2 υπέροχοι άνθρωποι που μου φτιάξανε τη διάθεση. Πρώτη φορά πήγα σε ομόφυλου ζευγαριού γάμο και ένιωσα πολύ περήφανος γι' αυτό. Όχι υδρότας. Τι να πω, δεν βγαίνει το γάντι από τον υδρότα. Δεν βγαίνει το γάτι από το γάτι. Αλλά δεν έχει σημασία, παιδιά. Σημασία έχει να είμαστε καλά. Πάω να ξεντηθώ, επιστρέφω. Κοιτάτε σε τι κατάσταση είναι ο καθρέφτης, έτσι, που έσπασε. Στην μέση του επεισοδίου. Εδώ δες. 2 κομμάτια. Αυτό είναι τρύπα, δεν είναι τίποτα. Να ξεβαφτούμε, παιδιά. Εγώ, εσείς, κάθεστε όμορφα και ήσυχα. Μου έχουν πονέσει τα πνευμόνια μου από τον κορσέ. Τι να κάνω τώρα, να το στερεώσω πού? Πετάξω αυτόν τον καθρέφτη. Λοιπόν, τελειώνω και επιστρέφω.
Είμαι πάρα πολύ κουρασμένος, αλλά Στρατούλη, έλα εδώ. Έλα εδώ, Στρατούλη. Έλα. Είμαι πάρα πολύ κουρασμένος, αλλά παράλληλα πάρα πολύ χαρούμενος για αυτό που έζησα. Γεια σου, Στρατούλη. Πες γεια στα παιδιά. Τι κάνεις. Πάρα πολύ χαρούμενος για αυτό που έζησα. Περάσαμε τέλεια. Προσπαθώ να μιλάω λίγο πιο σιγά, γιατί κάποιοι κοιμούνται. Τους άφησα να κοιμούνται και τους βρήκα να κοιμούνται. Και τώρα πάω να κάνω κι εγώ το ίδιο. Γεια σου, Στρατούλη. Γεια σου, Στρατούλη μου. Αφήνω μπαγκάτια όπως είναι εδώ πέρα και πάω να πλύνω μούρες και σώματα και να πέσουν αυτά τα σώματα να ξεραθούν στον ύπαινο. Φιλάκια πολλά, ευχαριστώ πολύ για την παρέα.